Γεια σας και πάλι, ελπίζω να είστε πάρα πολύ καλά όλοι. Καινούριο βίντεο, γιατί θα μιλήσουμε σήμερα. Σήμερα θα μιλήσουμε για το gossip ή αλλιώς το κουτσομποϊό, με απλά λόγια. Όλο αυτό που μας αρέσει σε πάρα πολύ κόσμο να κάνουμε και σε μένα έχω πιάσει πολλές φορές τον εαυτό μου να μιλάω για κάποιον άλλον άνθρωπο τον οποίο δεν γνωρίζω καθόλου ή συνήθως γνωρίζω ελάχιστα, αλλά κάπως κάτι, δεν ξέρω, μέσα μου με ιντρικάρει να μιλήσω αυτόν τον άνθρωπο και συνήθως όχι για καλό λόγο. Δηλαδή, δεν είναι ότι θα καθίσω και θα πω κοίτα να δεις ο Κώστας, ο Χρήστος, ο Μιχάλης, δεν ξέρω εγώ τι, η Κατερίνα είναι πάρα πολύ καλό παιδί και μπράβο του και έχει προκόψει κτλ. Συνήθως θα καθίσω και θα πω κοίτα τι έκανε και πώς το έκανε και θα δημιουργήσω ολόκληρη ιστορία και ίντρικ και δεν ξέρω εγώ τι και θα τα κάνω όλα ένα τεράστιο μπαλόνι στο κεφάλι μου, το οποίο θα τα αφήσω να φύγει, αλλά αυτό το μπαλόνι δεν θα ξεφουσκώσει. Θα πάρει την ανάποδη πορεία, δηλαδή θα αρχίσει να φουσκώνει, γιατί όπως τα άφησα εγώ από το δικό μου χέρι, θα πάει στον επόμενο, θα γίνει πιο μεγάλο και θα γίνει ένα τεράστιο πράγμα, το οποίο είναι τελείως διαφορετικό από την πραγματικότητα. Τι θέλω να πω με αυτό? Θέλω να πω, παιδιά, ότι όλο αυτό που κάνουμε όλοι μας, είτε σε καθημερινή βάση, είτε στο πλαίσιο του καφέ, εκεί μαζί, έλα λίγο να στα πω κτλ. Και καθόμαστε και ασχολούμαστε με τις δουλειές των άλλων και με το τι κάνουν στα προσωπικά τους, στη δουλειά τους, παντρεύτηκε, δεν παντρεύτηκε, χώρισε, τώρα με ποιον είναι, αποκλείεται να τον άφησε, ας πούμε, και μετά να μην υπάρχει κάποιος άλλος κτλ. Που μας τρέφει κάπως, γιατί μας κάνει να νιώθουμε καλύτερα, γιατί μας κάνει να ξεχνάμε τα δικά μας προβλήματα και να βγαίνουμε από την καθημερινότητα, η οποία μπορεί να μας κάνει να νιώθουμε άσχημα, να είναι ρουτίνα κτλ. Δεν βοηθάει κανέναν. Είναι ίσως ένα πολύ μικρό χαπάκι για να ξεχνιόμαστε λίγο από αυτό που εμείς ζούμε και να μας κάνει να ξεφεύγουμε από την πραγματικότητα. Αλλά αυτό πραγματικά δημιουργεί μεγαλύτερο κενό μέσα μας, γιατί ουσιαστικά φυτρώνει αυτό το κακό σπόρο, το ότι ξέρεις νιώθεις καλά όταν ακούσεις μια κακή είδηση για τον άλλον, το οποίο πραγματικά σου κάνει κακό, γιατί αυτό σιγά σιγά, λιθαράκι σε κάνει να γίνεσαι ένας άνθρωπος ο οποίος χαίρεται με το κακό των άλλων. Δηλαδή είναι αυτό που λέμε, ξέρω εγώ, να ψοφήσει η κατσίκα του γείτονα. Όχι να πάρω εγώ κατσίκα δικιά μου, να την έχω και να έχω όλα τα χαρά του Θεού, αλλά όχι, ο άλλος να μην έχει. Αυτό το πράγμα που υπάρχει γενικότερα και το βλέπω παντού και είναι μια πολύ κακή συνήθεια, σας παρακαλώ, παιδιά, να σταματήσουμε να το κάνουμε. Δηλαδή, εκεί που πάμε να πούμε κάτι για κάποιον, ή πάει και εμείς να μην το λέμε, να βρεθούμε σε μια παρέα που να λέει ο άλλος, ξέρεις, τα μαθες. Όχι, ευχαριστώ, δεν θέλω να μάθω. Ας κάνει ο κόσμος ό,τι θέλει. Δεν θέλω να ασχοληθώ και να πω εγώ άσχημα πράγματα για τον άλλον, γιατί πραγματικά εγώ δεν είμαι καλύτερος ή καλύτερη από τον άλλον. Εγώ, αν βρισκόμουν στην ίδια θέση και από τις ίδιες συνθήκες με τον άλλον άνθρωπο, είναι πάρα πολύ πιθανό να έκανα κάτι πάρα πολύ χειρότερο από αυτόν τον άνθρωπο. Αλλά όντας τώρα από την βόλεψή μου και τον καναπέ μου και να δείχνω, είναι πάρα πολύ εύκολο να λέω πω, κοίτα τι έκανε, ξέρω εγώ, δεν το σκέφτηκε τον άλλον. Και σκέφτηκε μόνο τον εαυτό της. Και είναι πάρα πολύ εύκολο να λέμε για όλους τους ανθρώπους ότι είναι όλοι παρτάκι, δεν σκέφτεται τον εαυτό τους και κανέναν άλλο. Όχι, παιδιά. Οπότε, όταν βρισκόμαστε σε τέτοια περιβάλλοντα τοξικά, θα λέμε, παιδιά, ευχαριστώ, δεν θέλω να ξέρω. Δεν είμαι καλύτερη, δεν είμαι καλύτερος. Δεν θέλω να κρίνω. Ο καθένας έχει τα δικά του προβλήματα, σκέφτεται με το δικό του μυαλό και κρίνοντας από αυτά που έχει βιώσει και ό,τι έχει στο μυαλό και στην καρδούλα του, αυτό θα κάνει και αυτό θα σκεφτεί και θα αποφασίσει. Και από εκεί και πέρα δεν μας πέφτει κανένας λόγος το τι κάνει ο καθένας. Ίσα ίσα που ο χρόνος μας είναι πάρα πολύ περιορισμένος σε αυτή τη γη, δεν ξέρουμε ποτέ τι γίνεται, ακούτε τι γίνεται γύρω-γύρω. Και το λέω με χαμόγελο για να μην σας το περάσω με κακή διάθεση, αλλά για να εκμεταλλευτούμε όλο μας τον χρόνο στη γη, ο οποίος είναι πολύ συγκεκριμένος για όλους μας. Να καθίσουμε, να ασχοληθούμε με τη ζωή μας, με τους ανθρώπους μας, με τα πράγματα που μας αρέσουν, με τα χόμπι μας, γιατί ακόμα και αυτά και όλο τον χρόνο του κόσμου να είχαμε, δεν θα προλαβαίνουμε να τα κάνουμε όλα. Δηλαδή, εγώ θέλω να γυρίσω όλο τον κόσμο. Δυστυχώς, και 200 χρόνια να ζούσα. Δεν προλαβαίνετε, παιδιά, δυστυχώς. Ή να δοκιμάσω όλα τα φαγητά του κόσμου ή όλες τις δραστηριότητες, να γνωρίσω τον κόσμο όλο. Δεν γίνεται. Επομένως, θα εκμεταλλευτώ κάθε στιγμή να κάνω αυτά που θέλω και αυτά που αγαπάω. Αυτό εύχομαι να κάνετε κι εσείς. Αυτό εύχομαι να σας έρχεται στο μυαλό κάθε φορά που έρχεστε σε επαφή με ένα τέτοιο γεγονός, με μια τέτοια συζήτηση κακή, τοξική. Είναι το χειρότερο. Θα φεύγετε. Θα λέτε γεια σας, ευχαριστώ. Ή θα αλλάζετε την κουβέντα, θα λέτε παιδιά, πάμε να παίξουμε, ξέρω εγώ, ένα πάντελ. Πάμε να πιούμε ένα καφέ, να
να να αντιστρέφετε το κλίμα και θα δείτε ότι σιγά σιγά αυτό θα πιάσει και είναι και μεταδοτικό. Νομίζω θα παρασύρουμε και άλλους. Πάμε να παρασύρουμε περισσότερους ανθρώπους σε αυτό το ωραίο κλίμα και να δείτε ότι θα γίνει πολύ πιο όμορφος ο κόσμος και η καθημερινότητά μας. Αυτά για την ώρα, μικρό βιντεάκι, αλλά ελπίζω να, έτσι τρέχοντας να σας είπα αυτά που ήθελα και να σας πέρασα κάτι θετικό και όμορφο. Να είστε καλά, γράψτε μου για ό,τι θέλετε να συζητήσουμε. Έχω πάρα πολλά στο μυαλό μου, αλλά θα ήθελα να πάρω και ένα feedback από εσάς. Να είστε καλά, να περνάτε όμορφα και μέχρι την επόμενη φορά να προσέχετε τον εαυτό σας και τους δικούς σας ανθρώπους. Φιλάκια πολλά!